Σύγχρονα θαύματα της Παναγίας. Το θαύμα δεν είναι μόνο ένα έκτακτο και υπερφυσικό γεγονός που φυσικά μας εκπλήσει και μας αλλάσει τη ζωή, αλλά είναι ένα αποτέλεσμα της δύναμης της αγάπης του Θεού για να ευεργετήσει, για να θεραπεύσει και για να παρηγορήσει τον πάσχοντα και αδύναμο. Στο σημερινό βίντεο θα αναφέρουμε τα σύγχρονα θαύματα που επέτρεψε ο Θεός μέσω της Παναγίας να συμβούν σε συνανθρώπους μας. Στοιχείο: κατά τα χρόνια 1042 και 1054 έφτασαν πετράδες που ήταν αρβανίτικης καταγωγής. Οι Αρβανίτες, για όσους δεν γνωρίζουν, είναι γνήσιοι Έλληνες και δεν πρέπει να συγχέονται με τους Αλβανούς. Έφτασαν λοιπόν στοιχείο για να χτίσουν τη νέα μονή. Οι απόγονοί τους εγκαταστάθηκαν στο νησί και ασχολήθηκαν με την κτηνοτροφία. Κάποιοι από αυτούς που διέμειναν στην ονομαζόμενη σήμερα τοποθεσία Παναγία Αρβανίτισσα της Χίου έβλεπαν μια λιγερόκολμη κοπέλα με αρβανίτικη φορεσιά να περιδιαβαίνει στις κορυφές. Κατάλαβαν ότι είναι η Παναγία από την ενδυμασία της και την αποκάλεσαν Παναγία Αρβανίτισσα. Το 1905 βρέθηκε εικόνισμα της Παναγίας και κτίστηκε εκεί η εκκλησία. Η Παναγία η Αρβανίτισσα, που δεν τιμάται μόνο στη Χίο, αλλά και σε άλλες περιοχές της Ελλάδας, όπου κυρίως ζουν Αρβανίτες, στις ψυχές των πιστών, έχει τα χαρακτηριστικά της ανεξίκακης, της μακρόθυμης και της πολυέλης. Έτσι θέλει και τα παιδιά της. Η αγάπη, η επίοικια, η ανεξικακία και η προθυμία μας αποδεικνύουν γνήσιους ακολούθους του Θεού. Απλές αλήθειες που όμως η περιραίουσα ατμόσφαιρα του συμφέροντος και των ψεύτικων σχέσεων μας κάνει να ξεχνάμε. Η Παναγία η Αρβανίτισσα είναι σαν το κατάφορτο από καρπούς δέντρων. Στη φύση, για να έχουμε καρποφορία, είναι απαραίτητο η θρεπτική χημεία από τις ρίζες να διαχυθούν τα κλονάρια, ώστε έτσι να έρθει σκομιδή. Σαν θρεπτικός χυμός λοιπόν στον πνευματικό τομέα λειτουργεί η Παναγία Αρβανίτισσα. Η μυστική επικοινωνία μαζί της είναι η προϋπόθεση για την καρποφορία. Τα πολλά θαύματα λοιπόν της Παναγίας Αρβανίτισσας που επί των πλήστων κατέγραψε ο Αγιορείτης Γέροντας Νεκτάριος, ο οποίος εκτεκταμένα ασχολήθηκε με τη μορφή της, είναι σημάδι και γνώρισμα της αληθινής πίστης, αλλά και εγγύηση της αλήθειας της Ορθοδοξίας. Απαλλαγμένα από κάθε τι εγωιστικό και ιδιωτελές. Δεν έχουν καμία σχέση με την επίδειξη και την εκμετάλλευση που οδηγεί στην γελιοποίηση, αλλά είναι καρπός της πίστης. Υπάρχουν μαρτυρίες για παρεμβάσεις Παναγίας Αρβανίτισσας σε προβλήματα υγείας. Εμφανίστηκε κάποτε σε μια κοπέλα στον ύπνο της η Παναγία Αρβανίτισσα με λευκή αρβανίτικη στολή, την περίοδο που έπασχε από αιμάτωμα στον εγκέφαλο και όλα εξελίχθηκαν ομαλά. Τη δεκαετία του 50, σύμφωνα με όσα διέσωσε μια άλλη γυναίκα, που η ασθένεια της ψωριάς ήταν σε έξαρση, οι ψωριασμένοι προσκυνούσαν τη χάρη της και θεραπεύονταν. Ένας άλλος έφηβος που έβοσκε το κοπάδι των γονιών του περνούσε μπροστά από το προσκυνητάρι της Παναγίας Αρβανίτισσας που βρίσκεται έξω από τον ναό της, αλλά δεν το άναβε παρότι ήταν σβηστό και το προσπερνούσε αδιάφορα. Κάποια μέρα λοιπόν έτυχε να διαβεί από εκεί λίγο πριν το ξημέρωμα και εμφανίστηκε μπροστά του μια γυναίκα. Τον κοίταξε θλιμμένα και αποχώρησε. Την είδε να εισέρχεται μέσα στο ναό, ο οποίος ήταν κλειδωμένος, και κατάλαβε αμέσως ότι ήταν η Παναγία Αρβανίτισσα. Ένας αείμνητος ταγματάρχης του στρατού είχε αφηγηθεί ότι μόλις τελείωσε μία μάχη στο αλβανικό μέτωπο, ένιωσε να τον πλησιάζει η Παναγία Αρβανίτισσα σε σχήμα μοναχής και αστραπιαία εξαφανίστηκε. Πρόλαβε να προσέξει το κατατρυπημένο από τις σφαίρες ένδυμά της. Δεν πέρασαν παρά λίγα λεπτά για να διαπιστώσει ότι κανένας από τους συμπατριώτες του δεν είχε τραυματιστεί. Τα θαύματα της Μητέρας του Θεού, τα θαύματα της Παναγίας Αρβανίτισσας, αλλά και το κάθε θαύμα είναι του Θεού ημέριμνα να μας οικοδομήσει ψυχικά και να μας στερεώσει στη δύσβατη χριστιανική ζωή. Τα θαύματα για τα οποία δεν υπάρχουν λογικές αποδείξεις τα αναγνωρίζουν οι καλοπροαίρετοι άνθρωποι. Εκεί που όλοι οι άλλοι δεν θέλουν να τα δουν. Εκεί που οι άλλοι, εγκλωβισμένοι στον ορθολογισμό, τα απορρίπτουν, βλέποντας ψυχοπάθειες, συμπτώσεις, φαντασιώσεις και συγκυρίες. Η πίστη φέρνει το θαύμα, και όχι το θαύμα την πίστη. Για τον πιστό το θαύμα είναι ένα ανοιχτό παράθυρο προς τον ουρανό, από όπου κανείς μπορεί να δει στιγμές από τον κόσμο του Θεού, που είναι υπερβατικός. Είναι ένας κεραυνός στο αδιέξοδο της λογικής και της φθαρτής πραγματικότητας, που μας επιτρέπει έστω και ελάχιστα να αντικρίσουμε κατάματα αυτό για το οποίο δημιουργηθήκαμε και αυτό στο οποίο πρέπει να φτάσουμε. Είναι η απάντηση του ουρανού στην αγωνία και στα δάκρυα της γης. Με το θαύμα ξεπερνάμε προσωρινά το πρόβλημα, αφού μπορεί να μας ξανασυμβεί οτιδήποτε κακό. Ωστόσο από αυτό παίρνουμε δύναμη να συνεχίσουμε, συνειδητοποιώντας ότι είναι αποτέλεσμα της προστασίας και της σοφίας του Θεού. Μπορεί αυτή τη σοφία και αυτή την προστασία να μην την καταλαβαίνουμε πολλές φορές και να αδυνατούμε να την ερμηνεύσουμε. Καλούμαστε όμως να την πιστέψουμε.
Πολλοί ορθόδοξοι χριστιανοί της Χίου με επιστολές τους στον Γέροντα Νεκτάριο, που είναι γραμμένες με πίστη, απλότητα, καθαρότητα και δέος στην Παναγία, αποκαλύπτουν θαυμαστά σημεία. Παραθέτουμε ενδεικτικά αποσπάσματα 3 επιστολών ακόμη. Ο Δημήτριος Μαλαχίας του Μιχαήλ αναφέρει ότι όταν συμμετείχε σε θελοντική εργασία για την επισκευή της Εκκλησίας, εμφανίστηκε μπροστά του η Παναγία Αρβανίτισσα. Γύρισε το πρόσωπό της, με κοίταξε και μου χαμογέλασε χωρίς να μου πει καμία λέξη. Ο Κωνσταντίνος Ανδρεώτης του Νικήτα αναφέρει: η προγιαγιά μου έλεγε πως όταν κτίσουν την εκκλησία, επειδή η Παναγία τους είχε ονειρέψει να κτίσουν εκκλησία, αρχικά ξεκίνησαν να την τοποθετήσουν χαμηλότερα, εκεί που σήμερα έχουν δημιουργήσει μια λιμνοδεξαμενή. Από βραδείς λοιπόν οι εργάτες, τελειώνοντας τη δουλειά τους, άφηναν τα εργαλεία στον τόπο που έκτιζαν. Το πρωί όμως τα εργαλεία ήταν εξαφανισμένα από τον τόπο που τα άφηναν. Μετά από 3-4 μέρες, ένας τσοπάνης βρήκε τα εργαλεία συγκεντρωμένα στο σημείο που είναι σήμερα, το εικονισματάκι στην πλατεία, δίπλα στην εκκλησία, όπου υπάρχει και ένα αγιόκλημα. Αυτό που έχω να πω είναι ότι η Παναγία Αρβανίτισσα πράγματι είναι ολοζώντανη και είναι εκεί. Η Ελένη Κοψιδά αναφέρει: αντιμετώπισε ένα πρόβλημα υγείας, συνέπεια του οποίου ήταν να δημιουργηθεί ένα αιμάτωμα στο κεφάλι. Εκείνες τις μέρες, σε τηλεφωνική επικοινωνία μας, ο μοναχός Νεκτάριος μου μίλησε με πολύ θέρμη για την Παναγία την Αρβανίτισσα της Χίου. Συν τις άλλες μου είπε ότι η Παναγία εμφανίζεται ντυμένη Αρβανίτισσα. Σε λίγες μέρες θα πήγαινα στην Αθήνα να κάνω μαγνητική εξέταση στο κεφάλι. Η αγωνία μου ήταν μεγάλη. Τότε βλέπω στον ύπνο μου να στέκεται δίπλα μου μια πανέμορφη γυναίκα, ψηλή και λιγερόκορμη, ντυμένη Αρβανίτισσα. Η στολή της ήταν λευκή. Θαύμαζα και έλεγα: τι όμορφια είναι αυτή. Ξύπνησα από το όνειρο τα μεσάνυχτα και μισοκοιμισμένη λέω δυνατά: η Παναγία η Αρβανίτισσα είναι. Διηγήθηκα το όνειρο αυτό στη φίλη μου, αγαθή Μπογιατζή. Σε 2-3 μέρες βλέπει και αυτή στον ύπνο της την Παναγία ντυμένη με την ίδια ακριβώς στολή, πανέμορφη και με το πρόσωπό της να λάμπει σαν τον ήλιο. Σε μία εβδομάδα που έβγαλε τη μαγνητική ήταν πεντακάθαρη. Ανέφερα όλα αυτά σε μία εξάδελφή μου στο Αγρίνιο, την Εφροσύνη Κυρίτσι, η οποία αποφάσισε να με επισκεφθεί. Στο πρακτορείο Αγρίνιου που περίμενε για να έρθει στην Πάτρα, βλέπει μπροστά της να σταματάει ένα λεωφορείο που στο τζάμι του έγραφε Παναγία η Αρβανίτισσα.